Αχ, μη, φύγε. Έλα Κέλεμαν. Έλα Γιώργο, πάμε! Άντε Κώστα! Είσαι κελεμένη. Πού πάει καλά Ρώμα. Μπράβο χέρια Γιώργο! Δεν έχουν καλό ταξάρι πόλη. Άντε Γιώργο! Αφού είναι μεγάλος ηλικία άνθρωπος, είναι και φαντάρος. Από πόνοι τους είναι. Έλα Γιώργο, έλα! Έλα Γιώργο! Πάτε παίξει διαγωνίσμα τον μεγάλο. Άντε Γιώργο, πάμε! Πάμε Γιώργο! Άντε Κέλεμαν! Άντε Κελεμένη! Τρέκα! Γκάλι που να μάθει Γκάλι θα κλείσουν τώρα. Πάμε τώρα, μετά, ακόμα την άλλη. Θα περάσει 3 φορές από εδώ και δεν θα περάσει. Πράγμα ο Χατζάρας. Πράγμα ο Χατζάρας. Όχι, καβάλα πράγμα μάλλον. Έλα, Στάθη. Ελάνικα! Δεν έχουμε μεγάλη διαφορά. Έλα Σταθή! Τρέκα! Πάτον! Το παίρνεις, έλα! Τρέκα! Όταν εσύ! Τρέκα ανέστη! Δεν στόπα, είχε γεια στο τέλος. Άντε στόπα! Παιδιά, θα ανατρεχάσει τελείως. Ό,τι και να γίνει, είναι ο Γιάννης τελευταίος. Δεν είναι και Γιάννης, δεν είναι. Ο Ανές δεν είναι Γιάννης. Ο Ανές δεν το Απονομή επάνω. Έλα, θα το φτάσει. Για την απονομή παρακαλεί. Ωραίος Άννες, ωραίος! Άρμα Γιάννη! Του χαμόζατε άρμα! Καλαράτος! Άντε ρε Γιάννη! Παίρνα τον. Περάσει για την απονομή, περάσει. Πάμε Γιάννη! Γιάννη! Άντε Γιάννη! Άντε Γιάννη! Έλα με Γιάννη! Όχι τίποτα άλλο, να ψάχνεις και μπροστά. Περίμενε, μην την κλείσει. Καλό, Τι είναι αυτό? Ποιο? Αυτό. Εδώ. Το προπάνιο που έχει μέσα, το αέριο. Έλα, κλείστε τώρα τέλος πάντων. Εγώ θα είμαι πάνω. Γιώργο. Σε περίπτωση... Κλείνω το τηλέφωνο, είσαι το μήνυμα το δικό σου. Ναι, Είναι το μήνυμα το δικό σου.